Δηλαδή σήμερα θα παίξουμε Kung επειδή είχε λουκέτο παλιά, όχι πολύ παλιά. Και το είχαν βάλει επειδή βγήκαν νέα πράγματα και τώρα έκανα το βίντεο για να σας τα δείξουμε. Απλά άλλαξαν αυτά τα βιάκια. Παλιά όμως ήταν πιο ομοιοφόδες. Και πριν που είχα παίξει ένα που δεν έκανα βίντεο, έβγαζαν κάτι φούσκες όταν τέτοιο. Μετά που θα πάω θα δείτε μετά. Και τώρα θα έρθεις να δείξουμε στα παιδιά τα νέα πράγματα. Και ωστόσο θα σταματάω το βίντεο για να μην βαριούνται τα παιδιά. Τώρα ακολούθαμε. Παιδιά, τώρα πάω να δω άμα να ανοίξει τίποτα στο solo play. Παιδιά, αν δεν ξέρετε, το δικό μου κανάλι θα έχει link στην περιγραφή για το κανάλι μου. Γιατί να πάμε στο solo mode? Για να δείξω κάτι σε... Τι είναι αυτό? Πάω να δω αν άλλαξε τίποτα άλλο. Πού είναι αυτός ο τυπάς που ήταν παλιά εδώ? Να πάω του... Α, έπεσα! Πού είσαι? Έπεσα! Εντάξει, θα σε βρω εκεί που τέτοιο. Θα σου δείχνω να ξανά τέτοιο. Μου δείχνει το loading. Έβαλα. Πού είσαι? Α, εκεί. Πού να πάμε να παίξουμε? Θα παίξουμε και καθόλου. Παιδιά. Θα δούμε αν βγήκε και καμία νέα μουσική. Ναι, παιδιά. Πριν που δεν έκανα βίντεο, είχα δει εκεί άμα δεν είναι ο τυπάς. Μετά είχε περάσει λίγη ώρα και εδώ ήτανε. Και είχα πει... Α, εδώ είναι τελικά αυτός ο τυπάς. Πάμε κάπου να παίξουμε. Ναι. Παιδιά, κάντε και εγγραφή του Αλήσια Σούλη. Αυτό το κανάλι έφαγε μπαν. Ο Αλήσια Σούλη. Η Αλήσια έφαγε μπαν. Γιατί, τι έκανε? Δεν ξέρω. Α, γι' αυτό δεν μου γίνεται να μπω. Λέει ότι δεν έχει βίντεο. Okay. Πάμε εδώ. Okay. Εγώ θα πάω στην τυχερή μου μεριά. Αυτή. Αυτή είναι η τυχερή μου. Πάντα σε αυτή θα πηγαίνεις. Καλά, δεν είναι. Ναι, και τώρα πώς θα διαλέξω, εγώ ή εσύ? Εγώ. Οκ. Α, βγήκε κάτι που γίνεται να μην διαλέξουμε τίποτα. Και εσύ τι θα τύχει? Που άλλο? Άμα δεν πατήσει κανείς τίποτα, τι θα γίνει? Έτσι τι θα γίνει? Αμόγκους. Έτσι τι θα γίνει? Δεν ξέρω. Οκ. Αμόγκους. Οκ, εγώ δεν βάζω τίποτα. Και σε περιμένω. Τι είναι αυτό, δεν έβαλα αυτό. Ούτε εγώ. Χάλιο θα είναι. Άμα θες μια μέρα δες στο βίντεο για να δεις ότι δεν το έβαλα εγώ. Ιου! Η χειρότερη μουσική. Γιατί είναι και easy? Πριν δεν ήταν έτσι. Εδώ Παιδιά, εμένα κάτι μου γίνεται και δεν μπορώ να νικάω σε αυτό το παιχνίδι. Ακόμα μια μέρα έπαιξα με τη Μαρία και δεν πατούσε τίποτα. Δεν πατούσε τίποτα και νίκησε αυτή. Ναι, και πριν που δεν έκανα βίντεο... Α, τίποτα, τελικά μου το βγήκε. Και παιδιά, εδώ που παίζουμε πράγματα, βάλει τα βεράκια, δείχνει κάτι φούσκες, αλλά τώρα δεν τις δείχνει συχνά. Πριν που δεν έκανα βίντεο, τις έδειχνε μια χαρά. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια πόσο βάζετε στο σκήνημα από το 1 έως το 10. Είναι αυτό με την μπλούζα Adidas που το κεφάλι Εγώ είναι έχασα τα ρόμποτ μου. Βασικά όλο μου το account κεφάλι έχασα. που είναι μοβ.
Δεν έχασα όλο μου το χρόνο. Τι Εγώ κάνει? βάζω στο σκηνή σου 1 στα 10. Και κάνει τη γραφή του, Στο δικό μου βάζω 2 στα 10. Γιατί δεν μ' αρέσει χωρίς Robux. Θέλω Robux. Η κουτιά της Παιδιά, όταν πάρω Robux, δεν θα πάρω τίποτα. Θα περιμένω να ξαναπάρω Robux για να έχω παραπάνω από τη Μαρία. Και να πάρω παραπάνω πράγματα. Δεν σου Το λέω Core όμως. Blocks. Το Core Blocks αφήστε το άκυρο. Έχω 4 subs, δεν με νοιάζει, έχω ίντερνετ. Είμαι εκεί που είναι και πολύ και προ. Πάω λίγο να παίξω